Thank you for watching this presentation. Καλώς ορίσατε. Το όνομά μου είναι Pam Davis. Το πρόγραμμα αυτό έχει χρηματοδοτηθεί από τον Σύλλογο των ανθρώπων που υποφέρουν από Alzheimer's. Περιλαμβάνει πληροφορίες γύρω από την γεροντική άνοια, από την επικοινωνία, από τις συμπεριφορές και τι υπηρεσίες υπάρχουν. Επίσης, θα συζητήσουμε γύρω από τις υπηρεσίες που προσφέρονται, επίσης γιατί πολλές υπηρεσίες αρνούνται οι άνθρωποι να πάρουν. Γνωρίζουμε ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να προσφέρει πολλά για τους ανθρώπους που θέλουν να μείνουν στο σπίτι. Η ιστοσελίδα μας έχει πάρα πολλές πληροφορίες και για τις υπηρεσίες που προσφέρονται σε άτομα που επιθυμούν να μείνουν στο σπίτι τους. Η ιστοσελίδα μας επίσης έχει πληροφορίες για την πάθηση της άνοιας και επίσης τα προβλήματα που μπορεί να παρουσιαστούν από το άτομο αυτό. Well, thank you for coming today. We're covering some information on understanding a little bit about dementia. Θα προσπαθήσω να σας δώσω μερικές πληροφορίες γύρω από τη γεροντική άνοια, τι την προκαλεί και αν μπορώ να σας δώσω και μερικές συμβουλές γύρω από αυτήν. Είναι απαραίτητο να γνωρίζετε ότι Alzheimer's, η πάθηση της Alzheimer's είναι ένα μέρος από την γεροντική άνοια. Όπως παραδείγματος χάρη, η Toyota είναι ένας τύπος αυτοκινήτου και Alzheimer's είναι ένας τύπος από την dementia. Και υπάρχουν 130 διαφορετικοί τύποι της dementia. Υπάρχει επίσης και η άνοια των Αγίων, η άνοια του μπροστινού μετώπου και θα σας εξηγήσω μερικά πράγματα από αυτά. Vascular dementia, which is to do with circulation of blood to the brain, and frontotemporal dementia with Lewy bodies. And I'll tell you a little bit about them as we go through this, although not in huge detail. I'm also going to Είναι επίσης μερικές παθήσεις που μοιάζουν σαν γεροντική άνοια, αλλά δεν είναι. Μπορεί να είναι και κατάθλιψη ή μπορεί να είναι κάποιες άλλες παθήσεις που θεραπεύονται. Η γεροντική άνοια συνήθως επιδρά στους μεγαλύτερους ανθρώπους, αλλά πολλές φορές προσβάλλει και άτομα που είναι 30, 40 και 50 ετών. But we do see people in their younger years, 30, 40, 50, who also get dementia. It can happen to anybody, and it's an unfortunate thing. Είναι ένα ατυχές, μια ατυχής πάθηση να συμβεί και δεν είναι φυσιολογική πάθηση επειδή γερνάσαμε. Το μυαλό μας είναι περίπλοκο όργανο. Είναι σαν, παραδείγματος χάρη, σαν ένα εργοστάσιο που είναι ο διευθυντής του και τα κάνει όλα. Διοργανώνει τους ανθρώπους, παίρνει αποφάσεις, κάνει τα πάντα. Χωρίς το μπροστινό μέρος του μυαλού μας δεν μπορούμε να ενεργήσουμε και συνήθως είναι το μπροστινό μέρος του μυαλού μας που προσβάλλεται με την γεροντική άνοια. Το μέρος του μυαλού που βρίσκεται πίσω από το μέτωπο έχει να κάνει με την ακοή μας και με την ομιλία μας. Και τα πλαϊνά μέρη του μυαλού μας είναι αυτά που μας βοηθάνε στον προσανατολισμό. Δηλαδή να μην κουτλάμε σε πόρτες, να καθόμαστε σε καρέκλα και τα λοιπά.
are in the room, how to get through the door without banging yourself, how to find the bathroom. So, όταν τα πλαϊνά μέρη του μυαλού μας έχουν βλάβει, τότε οι άνθρωποι μπορούν να χαθούν σε μέρη που τους ήταν γνωστά πριν. Επίσης, τα πλαϊνά μέρη του μυαλού μας βοηθάνε σε λογαριασμούς ή να πάμε να ψωνίσουμε, και χωρίς να λειτουργούν αυτά τα δύο πλευρά του μυαλού μας, είναι δύσκολο να έχουμε χρήματα ή να κάνουμε λογαριασμούς. Work out how much to give if the amount is $1.49. Το occipital μέρος του μυαλού μας, που είναι το πίσω μέρος, είναι υπεύθυνο για την όρασή μας και για να αναγνωρίζουμε ανθρώπους και μέρη. The limbic system, which is very important in dementing illnesses, because that's really where Alzheimer's starts, deep inside there. And when that part of the brain is where we formulate our memories. So we don't make our memories there, but we take the memories from all the parts of the brain where they've come in, and that part of the brain lays them down, if you like, into a working memory. Τώρα έχουμε και το λιμβικό σύστημα στο μυαλό μας, που είναι υπεύθυνο για τις αναμνήσεις μας, και όταν αυτό έχει βλάβει, δεν μπορούμε να θυμηθούμε, δεν μπορούμε να έχουμε αναμνήσεις. Και άνθρωποι που έχουν Alzheimer's, πάσχουν από Alzheimer's, δεν έχουν, η θύμησή τους είναι πάρα πολύ μικρής διάρκειας. Αυτό θα πει ότι οι άνθρωποι που έχουν την πάθηση θυμούνται ό,τι έγινε στο παρελθόν, αλλά δεν μπορούν να θυμηθούν πράγματα που έγιναν πριν από 5 λεπτά, μισή ώρα ή μια εβδομάδα. Και επίσης το σκεπτικό τους δεν λειτουργεί καλά, γιατί δεν μπορούν να σκεφτούν και δεν μπορούν να κάνουν σχέδια. Και μπορείτε να φανταστείτε πόσο δύσκολο μπορεί να είναι για έναν άνθρωπο που δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει σχέδια. But when planning is impacted, you can imagine that it would be really hard to get through your day if you had no planning capacity. Paying attention is a really big thing, and people with dementia have a really short attention span. So they jump from one thing to the next, and they're easily diverted, and they don't have any real lengthy concentration. Επίσης, οι συμπεριφορές επηρεάζει τη συμπεριφορά τους, και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους ανθρώπους που τους φροντίζουν. But it's part of the brain that is damaged, and also the way people interact with them may cause some behaviors. Επίσης, η φυσική τους κατάσταση μπορεί να επηρεαστεί, να χάνουν την ισορροπία τους, να έχουν ακράτεια και ακόμα να μην μπορούν ούτε και να καταπιούνε. Poor fine motor coordination to being incontinent, to then perhaps having swallowing difficulties. Αυτό είναι βέβαια τα τελευταία βήματα της dementias, γιατί οι άνθρωποι μπορούν ακόμα και να πνιγούν μέσα στα ίδια τους τα υγρά. Η γεροντική άνοια είναι η τρίτη πάθηση που σκοτώνει ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Επίσης, ο τρόπος που μιλάνε επηρεάζεται, δεν μπορούν να βρουν τις λέξεις που πρέπει να πούνε. Finding skills and has difficulty putting sentences together in a structured way, and often substitutes words that make the sentence meaningless. So it becomes quite hard when you're trying to pick out what they're saying, and you need to sort of look for the key or the cues that trigger what they might be trying to tell you. Επίσης, η αντίληψή τους επηρεάζεται. Πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν εάν κρυώνουν ή αν ζεσταίνονται. It can be frustrating for family carers because they wonder why the person is sitting with 3 jumpers on the middle of a really hot day. But it's not that they
choose to do that. It's just that they don't get that same sensation that tells them that they're hot. Επίσης, τα συναισθήματά τους επηρεάζονται πάρα πολύ επειδή δεν καταλαβαίνουν τον κόσμο που ζουν μέσα και αισθάνονται πάντοτε προβληματισμένοι. So when emotions can't be regulated, then behaviors usually occur. So some of the causes of dementia, I've talked about Alzheimer's. Υπάρχουν πάρα πολλές αιτίες για την γεροντική άνοια και η πιο βασική είναι ότι χάνουν τη μνήμη. Περισσότερο όμως τη μνήμη μικράς διαρκείας. Με ανθρώπους που υποφέρουν από γεροντική άνοια, το άλλο τους πρόβλημα το μεγάλο είναι ότι δεν έχουν την αίσθηση του συνεχούς. Δεν μπορούν δηλαδή έστω να κάνουν ένα φλιτζάνι τσάι γιατί δεν καταλαβαίνουν την συνέχεια της διαδικασίας. Επίσης, φαίνονται να είναι λιγάκι μπερδεμένοι και μπορούν να κάνουν εύκολα λάθος όταν μιλάνε στη γλώσσα της, τι λόγια να πούνε και επίσης να βγάλουν τις σωστές αποφάσεις. Επίσης μπορούν να πάρουν άσχημες αποφάσεις, παραδείγματος χάρη να περάσουν το δρόμο χωρίς να προσέξουν ή ακόμα και να παίξουν, να χάσουν όλα τους τα λεφτά στο παιχνίδι. Αρχίζει όταν βάζετε πράγματα και θυμόσαστε που είναι. Δεν θα πει όμως αυτό ότι υποχρεωτικά έχετε τη γεροντική άνοια. Do silly things. We stand in a room and go, what did I come in here for? And then you've got to go back to where you started to try and trigger the memory that was why you went into that room in the first place. Η άλλη ικανότητα που επηρεάζεται από την πάθηση αυτή είναι ότι το άτομο δεν μπορεί να αρχίσει να κάνει πράγματα. So consequently they sit in a corner and often just quietly sleep or do some repetitive behaviors, but they don't have the initiator that gets them up. Γι' αυτό χρειάζονται οι φροντιστές να είναι αυτή η αρχή στο τι θέλουν οι ασθενείς να κάνουν. Μπορεί να είναι και άλλα πράγματα που να επηρεάσουν τη μνήμη. Παραδείγματος χάρη, μπορεί κάποιος να είναι πολύ κουρασμένος. Ακόμα μπορεί να έχει άγχος, μπορεί να πενθείς για κάποιον και αυτό να επηρεάζει το μνημονικό σου για πολύ καιρό. Grief can actually impact on your ability to pay attention, so it does change your ability to remember things. Και επίσης και πολλά φάρμακα μπορούν να επηρεάσουν τη μνήμη μας. I'm saying, talk to your doctor and say, which of these am I taking that might actually be having an impact on my ability to remember things? Επίσης, η καλή τροφή μπορεί να επηρεάσει τη μνήμη μας και το ότι δεν έχουμε και νερό. Especially with older people, and especially when somebody already has dementia, they may have exacerbated memory loss because they don't drink enough fluid. And what happens when people don't? Και μερικοί άνθρωποι που δεν πίνουν αρκετό νερό έχουν παραισθήσεις. Something called delirium, which is a treatable. It's a sudden, acute, confusional episode that usually needs antibiotics to have a treatment. Υπάρχουν πάρα πολλές αιτίες για παραισθήσεις. Η πιο κοινή είναι το να έχεις κάποια μόλυνση. Why do we need a diagnosis? That's often a question I get asked because there's no cure for dementia. So people say, well, what's the point in even getting a diagnosis? I have to just say that a diagnosis is important. Εάν νομίζετε ότι έχετε γεροντική άνοια, θα πρέπει να πάτε κατευθείαν στο γιατρό να εξεταστείτε, γιατί αν δεν είναι, μπορεί να είναι κάτι άλλο που θεραπεύεται. Then you can treat those, and often if you can treat some of the causes, you'll find that dementia is a very minor part, or maybe not even there. We need to be able to eliminate those, and really. Diagnosis is about. Καλό θα είναι να κάνουμε X-rays, MRI scan and CAT scan
που αυτά δείχνουν καλή διάγνωση για την πάθηση αυτή. Use some sort of assessment tool to check your memory. They will also, if they're really worried about you, they'll send you off for a couple of scans, like perhaps an MRI or a CAT scan, just to see which parts of the brain are not functioning, or look and see if there's any... Μπορεί ακόμα να είναι και κάποιος όγκος. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να γίνει η διάγνωση και αν είναι κάτι άλλο να έρθει η θεραπεία. So it really is important to eliminate everything else. If it is dementia... Και αν ακόμα είναι γεροντική άνοια και ιδιαίτερα η άνοια των αγκίων, αυτό πάλι μπορεί να θεραπευθεί με φάρμακα για την πίεση. We need to then get the person on some sort of blood pressure medication, blood thinning medication, or something to help stop any more of these little mini strokes that might be causing the damage. Και με την πάθηση του Alzheimer's υπάρχουν πολλά φάρμακα που μπορούν να διατηρήσουν τον άνθρωπο να βρίσκεται σε κάποια καλή κατάσταση για πολύ περισσότερο καιρό. It isn't a cure, but it is a way of maintaining them for a little bit longer on a plateau rather than a deterioration. Επίσης, θα μπορέσετε να βρείτε βοήθεια όταν πάτε στον οικογενειακό σας γιατρό ή να σας κάνουν κάποια εκτίμηση γύρω από την πάθηση στο νοσοκομείο της γειτονιάς σας. A visit at home, because it's important. The doctor is only seeing the person for a very short window of time, and in that time, the doctor can only make an assessment on how they present there and then. Ακόμη θα μπορούσατε να καλέσετε τον οικογενειακό γιατρό στο σπίτι σας για να δει ακριβώς την κατάσταση πώς είναι. Επίσης είναι καλή ιδέα να γράψουμε ένα γράμμα στον γιατρό ή να πάμε να τον επισκεφθούμε μόνοι μας, να του εξηγήσουμε την κατάσταση ποια είναι, ούτως ώστε να μην έχουμε το άτομο μπροστά και να ακούει όλα αυτά που έχει και να αισθάνεται άσχημα. Is that you sitting in the surgery with the person with dementia and saying, oh, well, he's doing this and he's really not functioning here. What we want you to do is send the Αυτό θα βοηθήσει και το γιατρό να καταλάβει περισσότερα για το άτομο αυτό και χωρίς να προσβάλλουμε και το άτομο. Ahead of time. So then when you go in, the doctor can know exactly what's happening and direct the investigation the way he wants or she wants it to be. Μόλις θα δείτε το γιατρό σας, μπορεί να σας παραπέμψει να δείτε τον γέροντο-ιατρό, τον ψυχογεροντολόγο ή νευρολόγο, αλλά οπωσδήποτε είναι απαραίτητο να δείτε το σπεσιαλίστα εάν σας το συστήσει ο γιατρός. Το τηλέφωνο μας και η ιστοσελίδα μας έχει πάρα πολλές πληροφορίες που μπορεί να σας φανούν χρήσιμες για αυτή την πάθηση. Which has a 1-800 number, has trained counsellors online, so they can actually talk you through some of the issues. They can mail out some information to you that tell you what are some of the signs and symptoms you should be looking for, what do you need to do next. Και αν ανησυχείτε για τη δική σας υγεία, τότε θα μπορέσετε να κατεβάσετε από την ιστοσελίδα μας το πρόγραμμα που είναι Your Mind Program. Το πιο απαραίτητο είναι για να είσαστε υγιείς, να χρησιμοποιείτε το μυαλό σας και αυτό γίνεται με το να λύνετε σταυρόλεξα, σουντόκου και διάφορα puzzles. So you can build them into your recreation time. You can do things like mind games and jigsaws and crosswords and sudoku and anything like that. Learn to use it. Ή ακόμα θα μπορείτε να μάθετε το κινητό σας τηλέφωνο που έχει τόσα, ή κομπιούτερ, να μάθετε κομπιούτερ. Έχει τόσα πράγματα μέσα που μπορείτε να ασχοληθείτε.
Ακόμα θα μπορούσατε να μάθετε και μία ξένη γλώσσα, που αυτό θα κρατάει το μυαλό σας σε καλή λειτουργία. Το άλλο που μπορεί να κάνετε είναι να κάνετε πολλή γυμναστική, γιατί πηγαίνει πολύ οξυγόνο στο μυαλό και αυτό το συντηρεί να είναι υγιές. So if you get lots of oxygen to the brain, you actually keep your brain healthy at the same time. So making sure... Οι ασκήσεις θα σας βοηθήσουν κιόλας με την ισορροπία σας, γιατί θα αποφεύγετε να πέφτετε κάτω, να σπάσετε κανένα πόδι και τελικά να πάτε στο νοσοκομείο, που δεν είναι και τόσο καλή ιδέα. And then you go to hospital, and then you have an anesthetic, and then you're exposed to a whole lot of other germs in the hospital. And really going... Όταν είμαστε στο νοσοκομείο, δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά είμαστε ξαπλωμένοι, δεν έχουμε αρκετό οξυγόνο και μπορούμε να πάρουμε και πολλά μικρόβια από το νοσοκομείο. Simple exercises you can do, holding on the back of a chair and standing on your tiptoes and squatting, those will help you to balance. Επίσης θα μπορείτε να ασχολείστε με κοινωνικές υποχρεώσεις, να είσαστε μαζί με άλλους ανθρώπους, διότι η απομόνωση μπορεί να προκαλέσει και γεροντική άνοια. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που να σας κρατούν, να κάνετε για να κρατούν το μυαλό σας υγιές. Όμως αυτά που προαναφέραμε είναι τα πιο βασικά που θα πρέπει να κάνει ο καθένας. Η γεροντική άνοια επιδρά στους ανθρώπους διαφορετικά τον καθέναν. Εξαρτάται τι υγεία είχε ο καθένας πριν πάθει την γεροντική άνοια. Επίσης, μπορούν να περάσουν και 20 χρόνια προτού τα συμπτώματα αρχίσουν και έρθουν στην επιφάνεια, και αυτό η αρρώστια αυτή περνάει πάρα πολλές αλλαγές μέχρι να καταλάβουμε ότι την έχουμε. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ απαραίτητο από τη στιγμή που θα παρατηρήσουμε κάτι γύρω από αυτή την πάθηση, πρέπει να πάμε μέσα στο γιατρό. Ελπίζω ότι μπορέσαμε να σας προσφέρουμε κάποια βοήθεια γύρω από την πάθηση αυτή. Εάν θέλετε περισσότερες πληροφορίες, αποτανθείτε στην ιστοσελίδα μας. Well, good morning everybody and welcome to this session. So I'm going to... Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Αυτό που θα μιλήσω σήμερα τώρα είναι γύρω από την επικοινωνία. Αλλά πρωτού αρχίσω, μπορείτε να μου πείτε πόσοι από εσάς είστε φροντιστές ανθρώπων που υποφέρουν από γεροντική άνοια? Ευχαριστώ. Εκείνο που πρέπει να κάνω πρώτα είναι να διαλύσω μερικούς μύθους γύρω από αυτή την πάθηση. Υπάρχουν πολλοί μύθοι γύρω από την γεροντική άνοια και ένας μύθος είναι ότι όλοι το παθαίνουν όταν γυρνάνε. Αυτό δεν ευσταθεί. Η γεροντική άνοια είναι μία πάθηση που δεν προσβάλλει όλα τα άτομα όταν γερνούν. Η γεροντική άνοια δεν είναι μια ασθένεια του μυαλού παραφροσύνης. Είναι οι διάφορες χημικές αλλαγές που συμβαίνουν στο μυαλό μας και είναι μία ασθένεια φθοράς του μυαλού μας. Η γεροντική άνοια δεν είναι μια αρρώστια που θα πρέπει ο καθένας να ντρέπεται για αυτήν. Και δεν μου λέτε, ξέρετε εσείς τη διαφορά μεταξύ Αλζάιμερς και γεροντικής άνοιας?
Η γεροντική άνοια είναι ένας τίτλος που περιλαμβάνει πολλές παθήσεις του μυαλού. Alzheimer's είναι 60%, αντιπροσωπεύει 60% από τη γεροντική άνοια και υπάρχουν ακόμα 130 διαφορετικές παθήσεις γύρω στη γεροντική άνοια. Υπάρχει επίσης μέσα σε όλες τις παθήσεις της γεροντικής άνοιας, μερικές από αυτές είναι η άνοια των αγκίων, είναι η άνοια του Lewy body, είναι η άνοια που σχετίζεται με το αλκοόλ και είναι και Alzheimer's. Όλα αυτά υπάγονται κάτω από τον τίτλο γεροντική άνοια. Τώρα θα μιλήσουμε για την επικοινωνία, πώς επιδρά στα άτομα αυτά και πώς μπορούμε εμείς να βοηθήσουμε στην επικοινωνία με αυτά τα άτομα. Και επίσης θα μιλήσουμε και για μερικές συμπεριφορές που δημιουργεί η ασθένεια της γεροντικής άνοιας. Επικοινωνούμε για να εκφράσουμε τα αισθήματά μας και επικοινωνούμε γιατί είμαστε κοινωνικά άτομα. Why do you think communication is so important? To understand everyone's feelings. Yeah, to understand feelings. So in everyday life, χρειαζόμαστε να επικοινωνούμε στην καθημερινή μας ζωή και οι λέξεις που χρησιμοποιούμε για αυτή την επικοινωνία είναι πάρα πολύ απαραίτητες και σοβαρές. Γι' αυτό, για να είμαστε σε θέση να επικοινωνούμε, θα πρέπει να μπορούμε να ακούμε, να μιλάμε, να διαβάζουμε και να γράφουμε. Use computers and emails, but we also communicate with our bodies, don't we? The other way we communicate is with our facial expression. Επίσης, χρησιμοποιούμε και το σώμα μας να επικοινωνήσουμε και επίσης γκριμάτσες που κάνουμε με το πρόσωπο. Η γεροντική άνοια πειράζει πάρα πολλά μέρη από το μυαλό μας και γι' αυτό δεν είμαστε σε θέση να επικοινωνήσουμε σωστά. Επίσης, μπορούμε να επικοινωνήσουμε με το να δείχνουμε κάτι στο άτομο αυτό με τα χέρια μας. Οι άνθρωποι που υποφέρουν από γεροντική άνοια συνήθως είναι πολύ αγχωμένοι, είναι στρεσαρισμένοι και για να μπορέσουμε να τους ανακουφίσουμε λιγάκι, μια απλή χειρονομία, μια μικρή αγκαλιά και ένα χτύπημα στον ώμο είναι αρκετά για να τους αφαιρέσουμε το άγχος που έχουν. Όσο προχωράει η πάθηση αυτή, τόσο περισσότερο το άτομο χάνει την ικανότητά του να επικοινωνήσει. Change the way we communicate to make it more effective. The brain works a little bit like a factory, and each part of the factory has different jobs to do. But when parts of the factory aren't functioning, then parts of the person can't function. Οι άνθρωποι που προσβάλλονται από τη γεροντική άνοια, σε κάθε άτομο είναι διαφορετική επίδραση. Παρ' όλα αυτά όμως η επικοινωνία σε όλους τους ανθρώπους που υποφέρουν προσβάλλεται πάρα πολύ. Αυτό το scan που λέγεται PET δείχνει ακριβώς ποια μέρη του μυαλού δουλεύουν κανονικά. Βάζουν κάποιο χημικό μέσα και όταν περνάει από το μυαλό, στο σημείο του μυαλού που είναι ακόμα ζωντανά, φωτίζουν. So they tested people, these are not dead people, these are alive people who were reading, writing, speaking or listening. And then they could see whether that part of the brain was working. Το πρώτο πράγμα που προσβάλλεται στους ανθρώπους με γεροντική άνοια είναι η μνήμη και μάλιστα η μνήμη μικρής διαρκείας. Γι' αυτό είναι τόσο δύσκολη η επικοινωνία. Το άτομο έχει πρόβλημα να θυμάται ονόματα, οι λέξεις του δεν είναι οι σωστές,
έχει πρόβλημα με την ομιλία του και αυτό είναι τόσο δύσκολο να γίνει επικοινωνία. Επίσης, προσβάλλεται και η αντίληψή τους. Δεν καταλαβαίνουν τι τους ρώτησες και γι' αυτό δεν ξέρουν και τι να απαντήσουν. Εάν τους διορθώσουμε σε κάτι που δεν κάνανε σωστά, επειδή δεν καταλαβαίνουν ότι δεν το έκαναν σωστά, τότε αρχίζει η συμπεριφορά τους να αλλάζει και η συμπεριφορά τους γίνεται λιγάκι παρορμητική. Why they're not doing something when, as far as they're concerned, they're doing it all perfectly well. So in other words, with communication, if they misunderstand a message, they'll think it's your fault. They'll be angry with you, not realizing that they don't understand it. Another thing that is affected is inhibition, which is, to describe it more simply, it's regulating how we behave. So for many people who have this damage in their frontal lobe, they lose inhibition. To make it more simple, what it means is that they may talk over the top of you. Το άλλο πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούν να αφοσιωθούν σε ένα πράγμα, οπότε δεν μπορούν να συγκεντρωθούν σε ένα πράγμα. Και αυτό τους δυσκολεύει να κάνουν και σχέδια. Όμως οι άνθρωποι με γεροντική άνοια μπορούν να καταλάβουν κάτι από εμάς όταν ακούσουν τον τόνο της φωνής μας, τη γλώσσα του σώματος και τις εκφράσεις του προσώπου μας. Το να μην κάνουμε συζήτηση με ανθρώπους που υποφέρουν από την γεροντική άνοια είναι και αυτό απαραίτητο. Non-verbal communication, which is all the things we've talked about, facial expression, gestures, body language, are very important in dementia care. Γι' αυτό, εάν είσαστε λιγάκι θυμωμένοι, η γλώσσα του σώματος θα το αποδείξει στον ασθενή σας. Γι' αυτό καλύτερα είναι να τον αφήσετε να φύγετε λίγο και όταν καλμάρετε να γυρίσετε πίσω. Το να πει κάποιος μη θυμώνεις είναι πολύ εύκολο, αλλά δεν είναι εύκολο για αυτόν που ζει με ένα άτομο με αυτή την πάθηση. Γι' αυτό θα προσπαθήσουμε να βρούμε τρόπους για να κάνουμε την συγκατοικία πιο εύκολη. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι να μιλάμε αργά, διότι συνήθως έχουμε την συνήθεια να μιλάμε πολύ γρήγορα. Επίσης, θα πρέπει να προσέχουμε πώς εκφραζόμαστε. Μπορεί να πούμε «είμαι καλά». Επίσης να πούμε «ναι, είμαι καλά». Ένα πράγμα που δεν πρέπει ποτέ να κάνετε είναι να διαφωνείτε με άτομο που υποφέρει από γεροντική άνοια. Δεν πρέπει να διαφωνούμε με το άτομο αυτό, γιατί η δικιά τους πραγματικότητα είναι εντελώς διαφορετική από τη δική μας. Μπορεί το άτομο να μας πει ότι θέλει να πάει στο σπίτι του, όμως είναι ήδη στο σπίτι του. Επομένως, τι εννοεί αυτό? Για τα άτομα αυτά, το να πούνε ότι θέλουν να πάνε σπίτι μπορεί να εννοούν ότι θέλουν να είναι κάπου που να είναι ασφαλής, να είναι αναπαυτικά ή που να υπάρχει να θέλουν φαγητό. Επομένως, θα πρέπει να ψάξετε να βρείτε τι εννοούν με το να λένε ότι θέλουν να πάνε σπίτι τους. So maybe what the person is really meaning is I'm looking for somewhere where I feel safe. Ίσως να θέλουν λιγάκι να επιβεβαιωθούν ότι θα τους προσέξετε και εσείς μπορείτε να τους πείτε μη στεναχωριέσαι, όλα θα είναι καλά και εγώ θα σε φροντίσω και πολλά χαμόγελα. It's very important
for the person with dementia to know when you're going to speak to them. And the only way they know that is if you draw attention to that. Μπορεί να μην σας ακούσουν όταν είναι σε ένα δωμάτιο με πολλούς άλλους ανθρώπους και κάνει φασαρία. Γι' αυτό ακουμπήστε τους στο χέρι και μιλήστε τους για να δουν και αυτοί ότι τους μιλάτε. Και καλό είναι να ανταποκρινόμαστε στη δικά τους συμπεριφορά, εάν είναι λυπημένοι, να τους δείξουμε ότι τους καταλαβαίνουμε. And if you're having trouble understanding what they're saying, focus on a word or a sentence and repeat it to them. Οπωσδήποτε αμέσως θα καταλάβουν εάν τους καταλάβατε ή τους δώσατε την απαιτούμενη σημασία. Και επειδή δεν μπορούν να ξεχωρίσουν θορύβους, καλό θα είναι να κλείσετε την τηλεόραση αν υπάρχει ανοιχτή. We know that people with dementia have great difficulty separating out the noises, so they can't tell whether you're speaking to them or whether it's the television. Καλό είναι να μην τους κάνετε πολλές ερωτήσεις και να τους λέτε με πάρα πολύ απλά λόγια και αν είναι να κάνουν ένα πράγμα την κάθε φορά. Μην τους φορτώνετε με πολλά πράγματα. Just get dressed and then we're going out and we'll have a coffee and we're doing this. And then we wonder why they haven't done anything. Να αποφεύγετε να τους ρωτάτε για πράγματα για τα οποία γνωρίζετε ήδη εσείς τις απαντήσεις. Μπορείτε να τους πείτε είχατε πολύ ωραία μέρα σήμερα στο κέντρο που είσαστε. And then say to them, you must have had a lovely day, you did this, that and the other. And the last one is, make sure you're not standing over somebody with dementia that you want to talk to. Come down to και όταν τους μιλάτε, προσπαθήστε να μην στέκεστε από πάνω τους. Μπορεί να σας φοβούνται ή να νομίζετε ότι είσαστε το αφεντικό και να μην τους μιλάτε σαν να είναι μικρά παιδιά. Treating them like a child. Use a lot of concrete terms, nouns, people's names, names of objects. Because what happens with people with dementia... Να χρησιμοποιείτε συγκεκριμένες λέξεις, μην μιλάτε αόριστα. Vague words, whatchamacallit, thingamajigs, over there, that one, rather than saying what they mean. Και αν μπορείτε, να τους δείχνετε με τα χέρια σας τι θέλετε να πείτε ή να τους δείχνετε πράγματα, αντικείμενα, θα βοηθήσει πολύ. The next part we're going to talk about is probably the part you're most interested in. And that is around behaviors. Εδώ σε αυτό το εργαστήριο τώρα που κάνουμε θα μιλήσουμε για τις συμπεριφορές. Εσείς μπορείτε να μας πείτε τι συμπεριφορές συναντάτε από τα άτομα που νοσηλεύετε. Ας κοιτάξουμε στη συμπεριφορά της επανάληψης που είναι κάτι πάρα πολύ κοινό. Okay. So let's have a look at some of these and see if we can work out strategies. Let's look at repetition. And repetition is a very common behavior. Και επειδή έχουν χάσει τη μνήμη τους, δεν θυμούνται ότι σας ερώτησαν την ερώτηση, οπότε θα ξαναρωτήσουν πάλι. And again. But what that means is each time I ask it, I reinforce that neuronal pathway that strengthens that message. So therefore, that's what's in my brain, so I'm going to ask it again. And I'm going to keep asking it until you divert my attention. Εκείνο που μπορεί να βοηθήσει στην περίπτωση αυτή είναι αν τους γράψετε σε ένα χαρτάκι την απάντηση ή σε έναν πίνακα ή σε κάποιο βιβλιαράκι να το έχουν εκεί κοντά τους και να μην σας ξαναρωτάνε όλη την ώρα για το ίδιο πράγμα. And when he asks you for the 6th time, you say,
have a look in your book. Εάν συνεχίσετε να το κάνετε αυτό, μπορεί κάποτε να βοηθήσει, αλλά αυτό δεν υποτίθεται ότι θα βοηθήσει όλους τους ανθρώπους κατά τον ίδιο τρόπο. I can give you strategies, but because these are all individuals, what works for one may not work for another. Γι' αυτό που θα προσπαθήσω τώρα να κάνω είναι να σας δώσω μερικές λύσεις και αν κάποια από αυτές μπορεί να βοηθήσει στο πρόβλημα το δικό σας. But if with the repetition you're giving them the answer every time as if it was the first time, that's a very good strategy. Η επανάληψη είναι πάρα πολύ κουραστική για τον φροντιστή, αλλά όσες φορές και αν ρωτηθείτε, ποτέ δεν πρέπει να πείτε αυτό μου το έχω ξαναπεί. And you write down the things you want them to know. Γι' αυτό, εάν σας ρωτήσουν τι μέρα είναι σήμερα, πέστε τους περίπου ότι είναι 1η του Μάη και αφήστε το κάπου κοντά τους να το βλέπουν. Was Tuesday, the 1st of May, and each day you change that, the person wouldn't need to ask the question. Τώρα θα μιλήσουμε για την ύβρη. Αυτό συμβαίνει διότι ο συντονιστής του μυαλού προσβάλλεται και είναι αυτός που μας προστατεύει να μην πούμε κανένα άσχημο αστείο ή καμιά άσχημη να φερθούμε άσχημα στην κοινωνία. Τα άτομα που υποφέρουν από γεροντική άνοια δεν καταλαβαίνουν όταν λένε τα λάθος πράγματα. Now we all know swear words. Anybody in this room not know one swear word? Γι' αυτό τα άτομα αυτά όταν θυμώσουν η αντίδρασή τους είναι να βρίσουν απλά διότι δεν καταλαβαίνουν ότι κάνουν λάθος. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα πάνω σε αυτό. Το μόνο είναι να το αγνοήσουμε, να το παλέψουμε όσο καλύτερα μπορούμε και το πολύ πολύ να ζητήσουμε και συγγνώμη και από άλλους ανθρώπους που θα τύχει να είναι εκεί. Apologizing to friends and family and neighbors and saying, I'm sorry, I can't control that. Και όταν οι άνθρωποι γνωρίζουν τι συμβαίνει, συνήθως είναι πάρα πολύ επίοικείς. Η άλλη συμπεριφορά είναι αποτραβιούνται στον εαυτό τους. Επειδή κάθε φορά που προσπαθούν να κάνουν κάτι και δεν το πετυχαίνουν, παραδίνονται και κλείνονται στον εαυτό τους. And if you can't communicate with somebody, then there's no point in even trying. Plus, for most people with dementia, they tend to fail at most of the things they try. So they give up after a while. Γι' αυτό θα πρέπει να τους ενθαρρύνουμε, να τους κάνουμε να νιώθουν ότι για αυτοί κάτι προσφέρουν. Make them feel valued. If they feel like they are contributing something worthwhile, then they will continue to speak. But isolating themselves is usually a survival technique. It's a way of stopping having to be tested on anything. Οι άνθρωποι με τη γεροντική άνοια συνήθως έχουν και κατάθλιψη. Και γιατί να μην έχουν τη στιγμή που έχουν γεροντική άνοια και αυτό τους εμποδίζει να κάνουν τα πράγματα που θα ήθελαν να κάνουν. Και επειδή ο συντονιστής του μυαλού τους δεν δουλεύει καλά, τότε συνηθίζουν να κάθονται και να απομονώνονται. So when that part of the brain is damaged, the person can't get started on anything. Γι' αυτό θα πρέπει εμείς να γίνουμε οι συντονιστές τους και να τους ενθαρρύνουμε να κάνουν κάτι και ίσως κάνοντας το μπορεί να συνεχίσουν. Η απομόνωση είναι η χειρότερη συμπεριφορά που μπορεί να έχει ένα άτομο με αυτή την πάθηση, διότι
κάποιος δεν ασχολείται μαζί τους πια. Το άλλο πρόβλημα είναι ότι πιστεύουν ότι πάντοτε έχουν δίκιο. Και αυτό συμβαίνει γιατί έχουν χάσει την αίσθηση να καταλαβαίνουν αν έχουν δίκιο ή όχι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γύρω σε αυτό. Θα πρέπει να αποφασίσουμε αν είναι κάτι σοβαρό που πρέπει να γίνει ή να το αφήσουμε και να μην κάνουμε τίποτα. We need to just let that go unless it's going to damage them or somebody else. Οπότε όταν θα πούνε για κάτι μαύρο ότι είναι άσπρο, ας πούμε και εμείς ότι είναι άσπρο. Αλλά όμως εάν θελήσουν να οδηγήσουν αυτοκίνητο, τότε φυσικά θα πρέπει να κάνουμε κάτι να τους σταματήσουμε. Το άλλο που θα συζητήσουμε είναι για την προσωπική υγιεινή. Πολλές φορές αρνούνται να κάνουν μπάνιο γιατί νομίζουν ότι είχαν κάνει πριν. Well, when you are incontinent, yes. Okay. Yes. And that is a very important point. If the person is just an elderly person with dementia and chooses not to shower every day, good on them. Τώρα επειδή εμείς κάνουμε μπάνιο κάθε μέρα, δεν πάνε να πει ότι είναι υποχρεωμένοι και οι άνθρωποι αυτοί να κάνουν κάθε μέρα, διότι το δέρμα τους είναι πιο ευαίσθητο και μπορεί να τους κάνουμε πιο κακό αντί καλό. Εάν όμως βέβαια το άτομο έχει ακράτεια, τότε πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να το πλύνουμε τακτικά. And a bird bath, as we call it, is a very effective way of getting clean. Because for the person with dementia, they have no memory of when they last showered. Τα άτομα με γεροντική άνοια δεν θυμούνται εάν είχαν πληθεί ή όχι. Και πολλές φορές για ένα τέτοιο άτομο μπορεί να είναι πάρα πολύ επώδυνο να πάει να πληθεί, διότι μπορεί να έχει κυφλικά και να πονάει. Το άλλο είναι ότι ένα ντους ή το μπάνιο είναι ένα μέρος που μπορεί να φοβηθεί το άτομο. Πρώτο ότι η θερμοκρασία του νερού να είναι εντάξει. Το άλλο είναι να βγάλει και τα ρούχα του και να είναι διτό μπροστά σε ένα άλλο άτομο. Και αν πιστέψουν ότι κάποιος θέλει να μπει να τα βοηθήσει, αυτή η εμπειρία μπορεί να τους φοβίζει πάρα πολύ. Το άλλο είναι που τους τρομάζει ότι τα άτομα αυτά ίσως πιο παλιά είχαν τις μπανιέρες. Τώρα είναι και τα ντους που είναι τα πιο τελευταία και εφόσον δεν έχουν μνήμη δεν μπορούν να θυμηθούν ότι είχαν ποτέ πάρει ένα ντους. Όπως βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία του κρεμμυδιού, μέσα στη μέση υπάρχουν οι αναμνήσεις, οι πολύ παλιές, οπότε αυτές που έρχονται τώρα οι τωρινές ή απ' έξω δεν κρατάνε πολύ και γι' αυτό τα άτομα δεν θυμούνται αν είχαν πληθεί ή όχι. Όπως παραδείγματος χάρη, κάποιος Έλληνας έρχεται από την Ελλάδα στην Αυστραλία και είναι ικανός να μάθει αγγλικά. Επειδή όμως προσβάλλεται η κοντινή μνήμη, τότε μπορεί να ξεχάσει τα αγγλικά που έμαθε όταν προσβληθεί από την ασθένεια και να θυμάται μόνο τα ελληνικά. Δεν είναι τόσο απλό όπως το κρεμμύδι, απλά κάνουμε αυτό να σας δώσουμε να καταλάβετε πώς λειτουργεί η μνήμη. But it is just a way to illustrate that really when damage occurs out here, you have pockets of intact memory that's more recent, but a lot of the memories are from way back. Οπωσδήποτε δεν μπορούμε να λύσουμε όλα τα προβλήματα, μπορούμε όμως να προσπαθήσουμε να βρούμε τρόπους. Άλλη συμπεριφορά μπορεί να είναι γύρω από την όρεξη του ανθρώπου. Μερικοί δεν έχουν όρεξη να φάνε, άλλοι όμως τρώνε το φαγητό τους και τρώνε το φαγητό των άλλων. Άλλες φορές δεν τρώνε καθόλου, παρά παίρνουν το κουτάλι, το πυρούνι και
παίζουν με το φαγητό τους, το πάνε γύρω-γύρω στο πιάτο χωρίς να τρώνε καθόλου. Σε αυτά τα άτομα θα πρέπει να δώσουμε κάτι συμπληρωματικά, κάτι βιταμίνες, για να μην πεθάνουν από την πείνα. Τα άτομα συνήθως πολλές φορές δεν έχουν όρεξη, όπως είπαμε, να φάνε καθόλου. Πολλές φορές τρώνε πάρα πολύ. Μπορεί να πούνε ότι δεν έχουν φάει και να δούμε ότι ακόμα στο στόμα τους κρέμονται τα ψίχουλα από κάτι, από το ψωμί. Σε αυτά τα άτομα λοιπόν θα πρέπει, αντί να τους δώσουμε την μερίδα ολόκληρη, να τους δώσουμε ένα μέρος από τη μερίδα αυτή και όταν αργότερα μας πούνε ότι πεινάσουν να τους δώσουμε το υπόλοιπο. Ή θα μπορούμε να τους δίνουμε πολλές φορές όλη την ημέρα να τρώνε από λίγο. Η άλλη συμπεριφορά είναι το να έχουν ακράτεια. Αυτό πολλές φορές προέρχεται από το ότι δεν γνωρίζουν πού βρίσκεται η τουαλέτα ή πώς να πάνε μέχρι εκεί. It may also be the lack of recognition of where the toilet is or how to get there or what it looks like. Γι' αυτό, για να τους βοηθήσουμε, θα πρέπει να αφήνουμε την πόρτα της τουαλέτας ανοιχτή. Και κάνανε κάποια δοκιμή σε ένα γεροκομείο. Είχαν κλείσει την πόρτα της τουαλέτας και η τουαλέτα είχε χρησιμοποιηθεί για ένα μήνα μόνο 27 φορές. Όταν άφησαν την πόρτα ανοιχτή, η τουαλέτα χρησιμοποιήθηκε 200 φορές. Το άλλο που μπορεί να κάνετε είναι να τους υπενθυμίζετε τακτικά και μπορείτε να τους δείχνετε την τουαλέτα. The other thing is to remind people to use the toilet every couple of hours. Just give them a little reminder, would they like to come here and show them the bathroom. Και επειδή το μυαλό τους δεν δουλεύει και τόσο πολύ καλά, μέχρι να πάνε στην τουαλέτα ήδη τους έχουν φύγει. Βέβαια αυτό δεν το κάνουν επίτηδες, αυτό είναι αποτέλεσμα πολλών πραγμάτων όταν τα βάλουμε όλα μαζί. But it actually doesn't help the person with dementia. Η άλλη στρατηγική που μπορείτε να κάνετε είναι να βάλετε μια φωτογραφία μπροστά στην πόρτα της τουαλέτας, επειδή μερικοί άνθρωποι θέλουν να έχουν την πόρτα της τουαλέτας κλειστή. Ένα άλλο είδος συμπεριφοράς είναι η επιθετικότητα. Και φυσικά όταν ξυπνάς κάθε μέρα το πρωί και έχεις τέτοια δυσκολία να αντιληφθείς τον κόσμο που βρίσκεσαι, το ίδιο θα συνέβαινε και σε εμάς. Επειδή το μέρος του μυαλού που συντονίζει όλες μας τις αισθήσεις δεν εργάζεται σωστά, γι' αυτό μπορούν και φέρονται ανεπρεπώς. Το άλλο είδος συμπεριφοράς είναι το άγχος. Οι άνθρωποι που υποφέρουν από την γεροντική άνοια έχουν πάρα πολύ άγχος, διότι δεν καταλαβαίνουν τι τους συμβαίνει και όλη την ώρα ότι κάνουν κάτι στραβό. Είναι πολλά τα πράγματα που συντελούν στο άτομο να συμπεριφέρεται άσχημα. Το ένα είναι ότι η υγεία τους δεν είναι και τόσο καλή. Και φυσικά όταν ένα άτομο είναι ηλικιωμένο, η υγεία λιγάκι δεν είναι όπως πρέπει να είναι. Τα άλλα πράγματα που μπορούν να συμβάλλουν στις διάφορες συμπεριφορές του ατόμου είναι ότι τα άτομα αυτά συνήθως ζουν στο παρελθόν και οι θύμησές τους, οι παλιές, μπορούν να συμβάλλουν στην συμπεριφορά τους τη σημερινή. Ίσως αυτό να έχει να κάνει με το γεγονός ότι μπορεί να μην αισθάνονται ασφαλείς και αναπαυτικά εκεί που είναι. Το άλλο μπορεί να είναι να υπάρχει πρόβλημα επικοινωνίας και αν δεν καταλαβαίνουν, τότε αυτό τους κάνει να συμπεριφέρονται διαφορετικά.
Το άλλο μπορεί να είναι ότι δεν τους αρέσει το περιβάλλον που είναι ή το δωμάτιό τους, ή να τους ζητήσετε κάτι να κάνουν και δεν μπορέσαν να το κάνουν. Αυτό ήταν πολύ δύσκολο και αυτό δημιούργησε διάφορες συμπεριφορές. Ή μπορεί να σκέφτηκαν ότι αυτό που τους ζητήσατε ήταν πάρα πολύ απλό και ίσως νομίσανε ότι τους νομίζετε ότι είναι παιδιά. Γι' αυτό θα πρέπει να έχετε κάποια ισορροπία στα πράγματα που τους ζητάτε να κάνουν. Τώρα θα σας δείξω ορισμένες στρατηγικές για να λύσουμε μερικά προβλήματα και ελπίζω να τα πάρετε στο σπίτι, μήπως και σας βοηθήσουν. Το πρώτο είναι να ρωτήσουμε τι είναι το πρόβλημα και για ποιον είναι το πρόβλημα. Παραδείγματος χάρη, όταν το άτομο βρίσει. Αυτός έχει γεροντική άνοια, οπότε δεν είναι πραγματικά πρόβλημα. Καλό είναι να καταλάβουμε τι είναι πραγματικά, πόσο είναι το πρόβλημα και πόσο μπορούμε να αφήσουμε έξω. Θα πρέπει λοιπόν να εξετάσουμε εάν αυτό γίνεται τακτικά, εάν γίνεται μια συγκεκριμένη ώρα της ημέρας ή γίνεται όταν είναι ένα συγκεκριμένο άτομο εκείνη την ώρα. Το καλύτερο είναι να κοιτάξουμε όλες τις πιθανότητες και να διαλέξουμε εκείνη που είναι η πιο καταλληλότερη για τη δική μας περίπτωση. Which option is going to be the best choice? Once you've established an option and you think it's the best solution, try it out. Εάν διαλέξουμε κάτι και πραγματικά δούλεψε για μας, καλό είναι τότε να το πούμε και σε άλλους. Εάν όχι, τότε θα δοκιμάσουμε κάτι άλλο. If it doesn't work, well then you've got to go to the next best option. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να τους αποτρέψουμε την προσοχή από εκεί που είναι αφοσιωμένοι εκείνη τη στιγμή και συμπεριφέρονται απρεπώς, να τους πάμε για, μια βόλτα με το αυτοκίνητο, να τους υποδείξουμε κάτι άλλο, να τους αποτρέψουμε την προσοχή από εκεί που κάνουν εκείνη τη στιγμή. If you know what the person enjoys doing, and you as family carers know the person better than anybody, you can work out what might be an appropriate diversion. Επίσης μπορούμε να δοκιμάσουμε να τους βάλουμε μουσική. Η μουσική είναι πάρα πολύ ξεκούραση για το άτομο, αρκεί να ξέρουμε τι μουσική τους αρέσει. Once you've changed the feeling into being a bit more settled, then you can redirect onto something else. And I want to tell you that music is the best universal language, if you like. Music is close to the pleasure center. Εκείνο που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι ένα πράγμα που μπορεί να δουλέψει για ένα άτομο δεν είναι υποχρεωτικό να δουλέψει και κάποιο άλλο. Ή επίσης, αν αυτό δουλεύει σήμερα, μπορεί να μην δουλέψει αύριο. Το καλύτερο απ' όλα βέβαια είναι να αλλάξουμε ό,τι μπορούμε και να δεχτούμε ότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Το μόνο καλό γύρω από την γεροντική άνοια είναι ότι η ασθένεια αυτή αλλάζει συνεχώς και αν σήμερα το άτομο δείχνει μια άσχημη, δύσκολη συμπεριφορά, αύριο μπορεί να φύγει. This afternoon we're going to look at services. Σε αυτή την παρουσίαση θα σας προσφέρουμε τι υπηρεσίες μπορείτε να έχετε για να σας βοηθήσουν ή και τα εμπόδια που μπαίνουν μπροστά για να μην έχετε αυτές τις υπηρεσίες. Η κυβέρνηση ξοδεύει αρκετά χρήματα για να μπορούν οι άνθρωποι να είναι στα σπίτια τους όσο γίνεται περισσότερο.
σπιτιό. Βέβαια δεν μπορούμε να κρατήσουμε το άτομο μέχρι τέλους στο σπίτι μας, όμως υπάρχουν 3 ειδών υπηρεσίες. Είναι η φροντίδα στο σπίτι, μέσων συγκοινωνίας και σε κέντρα ημερήσης κράτησης. Είναι καλό να κρατάμε τους ανθρώπους αυτούς στο σπίτι μας, γιατί αισθάνονται πιο καλύτερα και η ανεξαρτησία τους διαρκεί περισσότερο. Δεν είναι όμως εύκολο να τους έχουμε στο σπίτι, γι' αυτό χρειαζόμαστε πάρα πολλές ώρες να τους φροντίζουμε και γι' αυτό προσφέρονται και αυτές οι υπηρεσίες που αναφέραμε παραπάνω. Πρέπει όμως να είμαστε και λίγο ρεαλιστές, γιατί μπορεί αυτές οι υπηρεσίες να μην παρέχονται στην περιοχή που βρισκόμαστε εμείς ή να μην υπάρχουν καθόλου. Θα ήθελα να μιλήσω τώρα για τις αιτίες που οι άνθρωποι δεν ζητάνε να βρουν αυτές τις υπηρεσίες. Μπορεί οι φροντιστές να μην ξέρουν ότι υπάρχουν ή να μην ξέρουν πώς να αποτανθούν εκεί. Το άλλο είναι ότι άλλοι άνθρωποι τις έχουν πιο μεγαλύτερη ανάγκη από τους ίδιους. Άλλοι πάλι νομίζουν ότι είναι υποχρεωμένοι να κοιτάξουν το άτομο και αν ζητήσουν βοήθεια νομίζουν ότι αυτοί έχουν αποτύχει. Πολλές φορές δεν θέλουν ξένους στο σπίτι μέσα ή θέλουν ανθρώπους που να μιλάνε την ίδια γλώσσα με αυτούς ή ακόμα και το άτομο με την άνοια δεν θέλει κανένα άλλο άτομο στο σπίτι. Το κυριότερο πράγμα είναι γύρω από αυτές τις υπηρεσίες ότι πρέπει να τις ζητήσουμε διότι ξεκουράζει λίγο τον φροντιστή. Και το άλλο είναι ότι λιγοστεύει την απομόνωση στο φροντιστή, γιατί συνήθως οι φροντιστές μένουν στο σπίτι και δεν έχουν καθόλου κοινωνική ζωή. Επίσης αυτές οι υπηρεσίες προσφέρουν και κάποια κοινωνικότητα στα άτομα που έχουν την πάθηση. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να τους πείτε καθαρά τι ανάγκες έχετε και να ξέρετε και ποιες είναι οι ευθύνες σας και οι υποχρεώσεις σας. Οι υπηρεσίες έχουν μεγάλο κατάλογο με ανθρώπους που θέλουν τις υπηρεσίες αυτές, γι' αυτό θα πρέπει να βάλετε το όνομά σας όσο γίνεται πιο γρήγορα. That you get people's names down on waiting lists before you need them, so that when you need them. Μπορεί να υπάρξει και κάποια στιγμή που το άτομο δεν θα μπορεί να μείνει παραπάνω άλλο στο σπίτι και αυτό θα είναι επειδή το άτομο αυτό ίσως χάθηκε ή γιατί κάπου χτύπησε ή και ακόμα είναι η υγεία του φροντιστού δεν το επιτρέπει. Και ξέρουμε πολλές φορές ότι η υγεία του φροντιστή προσβάλλεται επειδή αφοσιώνεται πάρα πολύ στο άτομο με την άνοια. Όλα βέβαια εξαρτώνται από το στυλ του φροντιστού, από τη συμπαράσταση που έχει και από την οικονομική κατάσταση. Τι βοήθεια θα χρειαστεί. Και αν το άτομο μπει σε γυροκομείο, μπορεί να υπάρξει αντίδραση από τα άλλα μέλη της οικογένειας, διότι δεν γνωρίζουν τι ακριβώς γίνεται. Το γεγονός ότι τα άλλα άτομα της οικογένειας δεν επισκέπτονται το άτομο συχνά, δεν γνωρίζουν την
όλη η κατάσταση και αυτό μπορεί να φέρει διαφωνίες μέσα στην οικογένεια. Υπάρχουν επίσης και ορισμένες τεχνολογίες που μπορούν να βοηθήσουν, όπως παραδείγματος χάρη ένα μπρασιλέ που να γράφει το όνομα του ατόμου και επίσης και navigator, GPS. Ένας πλοηγός, τον λέμε στα ελληνικά πλοηγό, που σε βοηθάει να ξέρεις που βρίσκεσαι. Επίσης υπάρχουν και αυτά που υπενθυμίζουν να πάρουν τα χάπια, αυτόματα φώτα και αυτόματες πόρτες. Βοηθάνε όλα αυτά για να μείνει το άτομο στο σπίτι περισσότερο. Και αν ακόμα σκεφτήκατε να βάλετε το άτομο να μείνει κάπου μέσα, κάπου αλλού από το σπίτι σας, δεν σημαίνει ότι σταματήσατε να το φροντίζετε και να ενδιαφέρεστε γι' αυτό. So if you are forced to use residential care, it doesn't mean that you've stopped caring. But really, care doesn't mean sacrificing everything or stretching yourself to... Τώρα θα σας συστήσω την Grace, η οποία θα μιλήσει για άλλα θέματα πάνω στις υπηρεσίες που προσφέρονται. Γεια σας. Θα σας μιλήσω για τις διάφορες υπηρεσίες που προσφέρονται στην κοινωνία μας. My presentation doesn't cover all the services that are out there in the community. These services are going to help you to think about your situation, and because each caring situation is unique, so it is important for you to think about it, talk to someone, and find out more about what's available in your local community. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει βοήθεια στο σπίτι. Μπορούν να καθαρίσουν και μπορούν να καθαρίσουν το μπάνιο και γενικά να σας βοηθήσουν για τις δουλειές σπιτιού. Some of you may have heard of domestic assistance, someone to come in and help you with housekeeping. And sometimes I hear older people say, look, I'm really okay looking after myself. You know, I can do vacuum, I can do mopping, but it's a bit hard to just clean up the bathroom. Or sometimes some older people find it really hard to cut some sort of food, which, for example, carrots or meat, because when we get older, our strength is not as good as before and it becomes a little bit harder to do it. And services can actually θα μπορούσαμε να σας δώσουμε υπηρεσίες ακριβώς όπως θα θέλετε, ή να σας φέρουμε φαγητό στο σπίτι, ή να σας αλλάξουμε το γλόμπος, ξέρω εγώ, στο φως. Μπορούμε να κανονίσουμε τις ανάγκες που έχετε εσείς. Hang on a minute, I am really okay most of the time looking after myself and my house. But every now and then, it would be quite good to get someone in to fix the light bulb maybe. Or sometimes when a person... Ή μπορεί να θέλετε να κάνετε κάποιες αλλαγές στο σπίτι για να το κάνετε πιο ασφαλές για το άτομο. And there is a service as well from the Home and Community Care Program that looks at home modification and maintenance to help you to stay at your own home for as long as possible and also be safe in your own home as well. Now, some people μερικοί άνθρωποι χρειάζονται κάποιον να τους οδηγήσει, οπότε υπάρχει μια υπηρεσία εδώ που λέγεται Community Transport. And there's a service called Community Transport, and they would help older people as well as their carers to. Αυτή η υπηρεσία μπορεί να σας βοηθήσει να πάτε αν έχετε ραντεβού με γιατρούς ή ακόμα να σας πάει να δείτε φίλους σας. Είναι πάρα πολύ απαραίτητο για τον φροντιστή να ξέρει τι είναι το καλύτερο για αυτόν. Υπάρχει μια υπηρεσία που μπορεί να πάρει το αγαπημένο άτομο που είναι άρρωστο στο ραντεβού του γιατρού οπουδήποτε και να αφήσει τον φροντιστή να έχει μερική ώρα στη διάθεσή του, και αυτή η υπηρεσία λέγεται Social Support Group. Αυτή η υπηρεσία αυτό που μπορεί να κάνει είναι να απαλλάξει λίγο το φροντιστή για μερικές ώρες όταν θελήσει να έχει κάποιες ώρες στη διάθεσή του. Και οι πιο λιγότερο κατανοητές υπηρεσίες είναι οι Allied Health Services.
a lot of people don't know that there is a profession called podiatrist, for example, where people with diabetes might have problems with their feet, and sometimes as we get older the form of our feet might change, or we might need additional support to stay on our feet, and a lot of people actually don't know that podiatrists. Πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι η υπηρεσία αυτή προσφέρει ποδίατρους για τα πόδια και διαιτολόγους για την καλή διατροφή. Μερικοί άνθρωποι είχαν άσχημες εμπειρίες με διαιτολόγους στο παρελθόν. Not to eat altogether, but it is not true because our dietitians actually will work with you based on your everyday lifestyle, what kind of food you actually consume on a daily basis. What sort of preferences do you have, and work with your diet. Οι διαιτολόγοι μας όμως έχουν μάθει το μάθημά τους και τώρα προσπαθούν να συνεργαστούν μαζί με το άτομο για την καλύτερη διατροφή. It's just not going to happen. And a lot of people don't know that we actually have dietitians in the community to help carers to manage the diet of their loved one as well. Other services. Υπάρχουν τόσες πολλές υπηρεσίες που μπορείτε να μιλήσετε στα άτομα αυτά και να σας πούν ακριβώς τι μπορεί να σας προσφέρουν. About your situation, about your needs, and they would help you to actually find the most suitable service. Αυτό είναι ένα βιβλιάριο που περιγράφει μέσα όλες μας τις υπηρεσίες και μπορείτε να το κατεβάσετε από το ίντερνετ, από την ιστοσελίδα μας. Εκτός από τις υπηρεσίες που προσφέρουν στο σπίτι, υπάρχουν και υπηρεσίες έξω από το σπίτι. Παραδείγματος χάρη, έχουν φροντίδα για τους ηλικιωμένους, κέντρα φροντίδας ηλικιωμένων και επίσης κέντρα φροντίδας ηλικιωμένων με γεροντική άνοια. Επίσης, υπάρχουν ορισμένα group που μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί, είναι για τους ηλικιωμένους και για τους φροντιστές και group φροντιστών που μπορείτε να γίνετε κι εσείς μέλος. Αυτά τα groups είναι πάρα πολύ καλά για να σταματήσετε την απομόνωση και να δημιουργήσετε ωραίες φιλίες. Support, counseling and referral service, and these are people who are on the other end of the phone or face to face who could help you. Επίσης έχουμε και ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να σας παραπέμψουν, να σας οδηγήσουν και να σας προσφέρουν τι καλύτερη υπηρεσία είναι για σας. English is a challenge and you wanted to talk to someone in your own language, you can give us a call. Another thing for you to remember is that Επίσης, έχουμε και πολλούς εθελοντές που μπορεί να σας βοηθήσουν εάν έχετε πρόβλημα με τη γλώσσα. Όταν λοιπόν έρθετε σε επαφή με αυτές τις υπηρεσίες, εκείνο που πρέπει να τους πείτε τι γλώσσα μιλάτε και πώς μπορούν να έρθουν σε επαφή μαζί σας. You can't actually get an interpreter straight away, or the interpreter can't just run to you at the time you need them. So if you let services know that you need an interpreter, then the service will be able to organize it for you. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην διστάσετε να χρησιμοποιήσετε τις υπηρεσίες μας, γιατί είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε. Services are here to help. Just ring up and I'm sure that we can do something to help you.